Φίλες και φίλοι του NoPhobia Channel και της ιστοσελίδας nophobia.gr, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη σύντομο βίντεο με ένα θέμα ψυχικής υγείας. Θα μιλήσουμε σήμερα για το βασανιστικό πρόβλημα της τριχοτυλομανίας. Τι είναι η τριχοτυλομανία? Είναι μια επίμονη παρόρμηση που έχουν κάποιοι άνθρωποι να τραβούν τις τρίχες τους. Τρίχες από τα μαλλιά, από τα φρύδια, από τα βλέφαρα, από τα γένια τους ή από άλλα σημεία στο σώμα τους, ακόμη και από τα γεννητικά τους όργανα. Είναι πραγματικά μια συνήθεια η οποία είναι τόσο βασανιστική και επίμονη που μπορεί να προκαλέσει μεγάλα προβλήματα. Ένας άνθρωπος μπορεί να μην έχει βλεφαρίδες ή να χρησιμοποιεί ψεύτικες βλεφαρίδες, να μην έχει φρύδια και να βάζει μολύβι, να μην έχει μαλλιά, να έχει φτάσει ακόμα σε σημείο σχεδόν απόλυτης καραφλότητας και να χρησιμοποιεί περούκες. Με το κόστος φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, να είναι πάρα πολύ μεγάλο για την αγορά κάθε περούκας. Σε πιο ήπιες καταστάσεις θα λέγαμε ότι απλά δημιουργούν μικρά κενά σε περιοχές του κεφαλιού τους, τις οποίες φροντίζουν να τις καλύπτουν με χτενίσματα, με μαντίλια ή με άλλους τρόπους. Είναι μια πολύ βασανιστική διαταραχή, καθώς το άτομο νιώθει πολύ μεγάλη ντροπή για αυτό που κάνει, το εμποδίζει στις κοινωνικές του δραστηριότητες πολλές φορές και μάλιστα συχνά η αυτοπεποίθησή του είναι στο 0 εξαιτίας αυτού του προβλήματος. Μπορεί να νιώθει καταθλιπτικά, μπορεί να έχει γενικά πολύ άσχημα συναισθήματα. Η τριχοτυλομανία συνήθως ξεκινά στην παιδική ηλικία και κάποιες φορές στις αρχές της εφηβείας. Τις περισσότερες φορές υποχωρεί ακόμα και χωρίς θεραπεία. Ωστόσο, όταν παραμένει στην ενήλικη ζωή, γίνεται ένα πραγματικά πολύ δύσκολο πρόβλημα για το άτομο. Τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος με τριχοτυλομανία? Σίγουρα μπορεί να βελτιώσει, ακόμα και να απαλλαγεί από το πρόβλημά του. Λύσεις υπάρχουν. Η πιο αποτελεσματική λύση για το πρόβλημα είναι η συμπεριφοριστική ψυχοθεραπεία. Μέσα από διάφορες τεχνικές, όπως ο εμποδισμός απάντησης, η θεραπεία αναστροφής συνήθειας, η έκθεση, η χαλάρωση και κάποιες άλλες, το άτομο θα μάθει να ελέγχει το πρόβλημά του. Θα καταλάβει πώς μπορεί να αντιστέκεται σε αυτή την παρόρμηση, να τραβάει τις τρίχες του και πώς μπορεί να σταματά. Ακόμα και αυτό το παιχνίδι μπορεί να κάνει με τις τρίχες του μετά, είτε στα χέρια του, είτε στα δόντια του, είτε στη γλώσσα του, είτε καταπίνοντας τις τρίχες ή φτύνοντάς τες ή πετώντας τες στο πάτωμα. Είναι μια βασανιστική κατάσταση, αλλά μπορεί κάποιος και να τη βελτιώσει και να θεραπευτεί εξ ολοκλήρου. Σίγουρα είναι μια κατάσταση η οποία δεν είναι εύκολη για το άτομο να τη χειριστεί μόνο του και χρειάζεται επαγγελματική βοήθεια. Απευθυνθείτε λοιπόν σε ψυχολόγους όσοι έχετε αυτό το πρόβλημα, οι οποίοι να έχουν εκπαίδευση και ικανότητα στη συμπεριφοριστική ψυχοθεραπεία. Εναλλακτικοί μέθοδοι για αυτό το πρόβλημα έχουν προταθεί και μπορεί να είναι: η βοήθεια μπορεί να κάποιος να λάβει από φαρμακευτική αγωγή και φυσικά υπάρχουν και κάποιες άλλες μέθοδοι, όπως για παράδειγμα η νευροανάδραση, η οποία μπορεί να βοηθήσει το άτομο και η οποία και αυτή μπορεί να έχει κάποια θετικά αποτελέσματα. Καμία όμως θεραπεία δεν είναι τόσο καλά τεκμηριωμένη και για τη θεραπεία του ίδιου προβλήματος, αλλά και για τη θεραπεία της διαχείρισης του άγχους που καταβάλει αυτά τα άτομα και τα εξωθεί στο να έχουν εκφάνσεις της τριχοτυλομανίας, ή όταν η τριχοτυλομανία εμφανίζεται σε συνοσηρότητα μαζί με κάποια άλλη διαταραχή, όπως για παράδειγμα κάποια διαταραχή με τικ ή με ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή. Η συμπεριφοριστική θεραπεία μπορεί να μάθει στο άτομο τεχνικές για να το ελέγξει και να το ξεπεράσει. Μην ξεχνάτε να είστε πάντα συντονισμένοι στην ιστοσελίδα για να ενημερώνεστε για θέματα ψυχικής υγείας και να κάνετε subscribe κάτω από αυτό το βίντεο εφόσον το παρακολουθείτε στο YouTube, προκειμένου να δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο μας σχετικά με θέματα ψυχικής υγείας. Αν θέλετε βοήθεια μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μου με κάποιο email ή να απευθύνεστε στα γραφεία μου ή να κάνουμε αποτελεσματικές συνεδρίες μέσω Skype για τα προβλήματα ψυχικής υγείας. Σας ευχαριστώ πολύ.